Καλώς ήρθες μπεμπούλα μου στο βίντεο μου και άμα αυτή εδώ η σκατούλα δεν θα με αφήσει να βγάλω, θα τη δέρω. Πες κάτι. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για κάτι... περίμενα. Το σκέτ. Είναι next. Ένα λεπτό να ανοίξω και το τάμπλετ. Δεν έχει μπαταρία το τάμπλετ. Καλώς ήρθες μπεμπούλα μου στο βίντεο μου, εγώ είμαι η Mrs. Anya Fox. Πήρα αυτό το μικρόφωνο και νομίζω, είτε δεν νομίζω, αλλά μπορεί να κάνει καλύτερη δουλειά από το προηγούμενο, που και το προηγούμενο είναι καλό, αλλά είπα να δοκιμάσω και με αυτό το μικρόφωνο, γιατί το άλλο έπαιρνε γενικά όλο τον ήχο μες στο σπίτι και εγώ θέλω να παίρνετε μόνο τη φωνή μου. Και αν κάνω αυτό το πράγμα συνέχεια, μη με παρεξηγάτε. Λοιπόν, σήμερα το background είναι λίγο πιο διαφορετικό από όπως το κάνω κάθε φορά. Προσπάθησα να το κάνω λίγο σε φάση anime style. Όπως βλέπετε παίζουν anime clips από πίσω, γιατί θα μιλήσουμε για anime. Προσπάθησα να βάλω LED, εδώ φαίνονται τα σύρματα, περίμενε. Προσπάθησα να βάλω LED, να τα κάνω λίγο πιο έτσι ωραίο. Αυτό μου βγήκε. Δεν μπορώ προς το παρόν να κάνω κάτι άλλο, γι' αυτό θα πούμε ευχαριστώ και για αυτό που έχω, γιατί δεν έχω τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή. Σιγά σιγά γινόμαστε καλύτεροι. Σωστά, σωστά, ωραία. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε, βασικά αυτό το βίντεο θέλω να το στείλετε είτε να το δουν άτομα τα οποία έχουν λανθασμένη, και θα το πω ολόσωστα εγώ, λανθασμένη γνώμη για τα άνιμε. Πάρα πολλοί τα θεωρούν Mickey Mouse, τα θεωρούν παιδικά, που δεν αντιλέγω ότι ναι, είναι κινούμενα σχέδια, ναι, είναι χρωματιστά, είναι... Δηλαδή τραβάει το μάτι ενός παιδιού να το δει μόνο και μόνο επειδή είναι χρωματιστά και έχει πάρα πολύ χρώμα μέσα. Επειδή είναι χρωματιστά και έχει πάρα πολύ χρώμα μέσα. Ευχαριστώ. Τι είναι τα άνιμε. Οκ. Να ξεκινήσουμε με το πιο βασικό, ότι πάρα πολλοί έχουν μπερδέψει την έννοια των άνιμε, γιατί για πολλούς τα άνιμε, όπως είπα και πριν, είναι κινούμενα σχέδια, είναι Mickey Mouse, είναι κινέζικα Mickey Mouse. Ξεκινήσουμε με το πρώτο λάθος, δεν είναι κινέζικα, είναι ιαπωνέζικα. Ξεκινάμε με το πρώτο. Υπάρχουν και κινέζικα, αλλά αυτά που υπάρχουν, οι πλίστες που βλέπουν βασικά τώρα, είναι ιαπωνέζικα. Αλλά κοιτάξτε, δεν μπορούμε να πούμε κάτι για αυτό το θέμα, γιατί όντως είναι animation και μπαίνει στην κατηγορία των κινούμενων σχεδίων. Και δεν μπορούμε να αντιλέγω, γιατί παρακαλώ, είναι κινούμενα σχέδια, ναι, ισχύει. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι είναι για παιδιά με καμία στα 100. Δεν μπορείς να το πεις αυτό το πράγμα. Θα σας πω και τώρα ένα μικρό το story time. Story time. Ναι, πριν μερικές μέρες έχω βάλει το αγόρι μου να δει anime, okay? Και έχει δει το Attack on Titan. Στο πρώτο επεισόδιο στο Attack on Titan, εκεί πέρα έχουν φάει τη μητέρα του Eren. Okay? Σε εκείνη τη φάση, όταν έτρωγε τη μητέρα του Eren, το αγόρι μου ήταν έτσι. Καταλάβατε. Για να καταλάβετε που αυτός πάλι πίστευε ότι είναι κινούμενα σχέδια. Αλλά, κινούμενα σχέδια για παιδιά. Αλλά τελικά τώρα βλέπει το Attack on Titan μια χαρά και με μεγάλη ευχαρίστηση και χωρίς εμένα. Μόνος του το πατάει και το βλέπει, οκ. Λοιπόν, σήμερα είμαι πολύ έτσι σε ιαπωνέζικο στυλ και εύχομαι να είναι και ωραίο και σε βίντεο. Λοιπόν, τρώω στα φύλλα. Έχω θέμα με την τουαλέτα. Η Άννα ανοιχτά το λέει όλα, δεν νιώσουν τίποτα. Και πρέπει να τρώω πάρα πολλά φρούτα για να μπορέσω να τακτοποιηθεί το πρόβλημα του στομαχιού μου. Γιατί πρέπει να πω για κολονοσκόπωση και δεν θέλω. Τουλάχιστον λέω με τα φρούτα μπορεί να βοηθήσει. Λοιπόν, όπως έλεγα, δυστυχώς ή ευτυχώς υπάρχουν πάρα πολλοί ανθρώποι που είναι κλειστόμυαλοι και βάζουν τα άνιμε στην κατηγορία των κινούμενων σχεδίων είτε των κινέζικων Mickey Mouse. Οκ, συμφωνώ ότι είναι κινούμενα σχέδια, συμφωνώ, αλλά είναι μια τεράστια κουλτούρα που περιέχει πάρα πολλά είδη μέσα και υπάρχουν εκατομμύρια θαυμαστές που οριακά η ηλικία τους πάει μέχρι 60 χρονών. Δηλαδή, αν δεις στη Ιαπωνία το πόσοι ανθρώποι διαβάζουν μάγκα είτε βλέπουν άνιμε, είναι 60 και φεύγα, okay? Να πούμε ότι η Ιαπωνία έχει φημιστεί για τα μάγκα παγκόσμια, δηλαδή όλοι ξέρουν ότι η Ιαπωνία είναι το number one σε αυτό το θέμα.
το να καταλάβεις αυτόν τον κόσμο είναι αρκετά δύσκολο. Είναι εδώ η μαμά Μπεμπούλα για να σε βοηθήσει ακριβώς να καταλάβεις τι είναι το άνιμε, από πού προέρχονται και γιατί πρέπει να τα βλέπεις. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό στείλε αυτό το βίντεο σε εκείνον που πρέπει να κάτσει και να δει άνιμε. Στην αρχή υπήρχε το μάγκα, που η λέξη μάγκα αναφέρθηκε για πρώτη φορά στον κόσμο το 1814, για να καταλάβετε πόσο παλιά έχει βγει. Από τον διάσημο για τότε εποχής γραφίστα Χακουσία Χατσουσίκα, και κυριολεκτικά σημαίνει παράξενες αστείες εικόνες. Τα μάγκα σαν μάγκα φύθηκαν από την στρατιωτική κυβέρνηση της Ιαπωνίας, η οποία κατάλαβε ότι είναι ένα εργαλείο επιρροής. Αλλά στην τελική τα μάγκα ξεκίνησε να τραβάει ενδιαφέρον στους Ιάπωνες μετά το δεύτερο πόλεμο, όταν η Ιαπωνία καταλήφθηκε από αμερικάνικα στρατεύματα και το μόνο που μπορούσε να κάνει είναι να διαβάζει τότε τα αμερικάνικα κόμιξ. Και οι Ιάπωνες δεν είναι χαζοί οι Ιάπωνες, ξέρετε τι έκαναν? Αμέσως πήραν αυτή την ιδέα, αμέσως, και έχουν βάλει κάτι δικό τους μέσα. Το δικό τους τι είναι? Είναι κάποια χαρακτηριστικά μινιμαλισμού. Δηλαδή, μεγάλα μάτια, μικρά χείλη, πολύ έντονα μάτια, πολύ χρώμα μαλλιά. Όλα αυτά τα έχουν βγάλει οι Ιάπωνες στα κόμιξ. Δηλαδή, τα έχουν βγάλει σαν κάτι που να αποδεικνύει ότι είναι μέσα στη δικιά μας την κουλτούρα. Και επίσης, όποιος δεν το ξέρει, και είναι νομίζω αμαρτία να μην το ξέρεις για εκείνους που βλέπουν άνιμε και ασχολούνται με αυτό το πράγμα, ότι ο πατέρας όλων των άνιμε, και ευχαριστώ σε αυτόν τώρα έχουμε το άνιμε, και τότε ακόμα ήταν ο πατέρας των μάνγκα, ο Οσάμου Τέζουκα. Πήρε αυτόν τον τίτλο όταν έχει κάνει επανάσταση στον κόσμο του μάγκα. Δηλαδή το έχει κάνει αυτός ο κύριος, το έχει κάνει σαν στίγμα της Ιαπωνίας. Δηλαδή όταν σκεφτόσουν μάγκα σου ερχόταν Japan. Okay. Συμφωνείτε μαζί μου? Αν πω μάγκα, τι θα σας έρθει? Ιαπωνία. Ένα fact στη Ιαπωνία που είναι πολύ ενδιαφέρον και το διάβασα κι εγώ και μου έχει τραβήξει πολύ την προσοχή αυτό το πράγμα. Στη Ιαπωνία όλοι διαβάζουν μάγκα. Τα μάγκα είναι τα μόνα μάγκα της Ιαπωνίας, γιατί βγάζει κόμιξ και η Αμερική και οι άλλες χώρες. Τα μάγκα είναι τα μόνα που πάνε σε πιο μεγάλη ηλικία, δηλαδή είναι και για κοινό μεγαλύτερης ηλικίας. Επίσης, ακόμα ένα fact που πάλι εμένα μου έχει αρέσει, είναι ότι πολλοί παρατήρησαν ότι τώρα πλέον ξεκινάνε και βγάζουν μάγκα με χρώμα. Okay. Από τώρα και στο εξής να ξέρετε ότι υπάρχει μάγκα, μάνχουα και μάνχουα. Μάγκα είναι Ιαπωνέζικη που δεν περιέχει μέσα χρώμα και δεν πρόκειται να περιέχει χρώμα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν μάγκα που έχει μέσα χρώμα, αλλά σπάνια να βρεις κάτι τέτοιο. Η μάγκα είναι μόνο ασπρόμαυρη. Η μάνχουα που είναι κορεάτικη, που ξεκινάει ήδη να υπάρχει χρώμα και να είναι έτσι πιο έντονες οι ζωγραφιές. Και το μάνχουα που είναι πάρα πολύ διαφορετικό, είναι πάλι με πολύ έντονες ζωγραφιές και πολύ πιο λεπτά χαρακτηριστικά. Είναι τρία διαφορετικά εντελώς είδη. Ωχ, τι κούκλος μου είναι αυτό. Γενικά τα άνιμε σαν άνιμε ξεκίνησαν να βγαίνουν στη Ιαπωνία το 1917 και έμοιαζαν πάρα πολύ σε αμερικάνικη φάση, και ο Τέζουκα Οσάμου λέει μην αντιγράφετε τάχα τους Αμερικάνους, μην κάνετε ό,τι κάνουν αυτοί, κάντε κάτι δικό μας για να μπορέσουμε να πούμε ότι είναι δικό μας, ότι είναι μόνο για το δικό μας το κοινό, μόνο για τους Ιάπωνες. Ξεκινώντας, για που μιλούσε και για τον Τέζουκα, ο Τέζουκα έχει βγάλει το πρώτο άνιμε, και μάγκα ήτανε, το πρώτο άνιμε ever που έχει βγει είναι το Astro Boy, που έχει βγει το 1963. Το Astro Boy ήταν κάτι σαν παράδειγμα για τα υπόλοιπα άνιμε, ότι έπρεπε να παίρνουν παράδειγμα από εκείνο, γιατί εκείνο ήταν καθαρά βασισμένο πάνω σε ιαπωνέζικη κουλτούρα, δηλαδή τραβούσε το ιαπωνέζικο κοινό. Πολύ συχνά τα άνιμε βασιζόντουσαν και βασίζονται ακόμα φυσικά σε μυθιστορήματα, δηλαδή στην Ιαπωνία, και υπάρχει μια τεράστια επιλογή από novels, καταλάβατε τι εννοώ, ταινίες δηλαδή, που είναι με διαφορετικά είδη, είναι horror, είτε είναι comedy, είτε είναι action, είτε οτιδήποτε άλλο. Και ένα από τα πιο δημοφιλείς άνιμε πιο παλιά, και πάρα πολλοί θα το έχουν δει, είναι το Okami το Kashiruyu. Δεν μπορώ να το μεταφράζω σωστά, αλλά θα το βάλω κάπου εδώ, θα το δείτε. Εγώ έχω δει αυτό το άνιμε, μου έχει αρέσει πάρα πολύ και δεν το ήξερα ότι βασίζεται πάνω σε ταινία. Και επίσης ένα fact που εμένα με έχει αφήσει πάρα πολύ άφωνη και δεν το περίμενα ότι είναι τόσο έξυπνοι οι Ιάπωνες, είναι ότι ο κάθε μαγκάκα και ο κάθε δημιουργός άνιμε ξέρει ακριβώς τι περιμένει το κοινό από αυτόν και τι ηλικία θα είναι εκείνο το κοινό που θα κάτσει και θα δει αυτό το άνιμε που θα βγάλει. Δηλαδή ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει. Γι' αυτό είναι τόσο πετυχημένα
περίπου όλα τα άνιμε. Υπάρχουν και κακά άνιμε, δηλαδή αυτό θα μιλήσουμε στο επόμενο βίντεο. Και κλείνοντας αυτό το βίντεο, θέλω να μιλήσουμε για τον σπουδαιότερο καλλιτέχνη που το όνομα του έχει ακουστεί και θα ακούγεται πάντα. Χαγιάο Μιγιατζάκι. Είναι ένας από τους πιο δημοφιλές μαγκάκα και καλλιτέχνες του άνιμε. Έχει βγάλει άνιμε που έχουν πάρει Όσκαρ. Άμα δεν έχεις δει άνιμε και δεν ξέρεις καν τι είναι αυτά τα άνιμε που έχει βγάλει ο Χαγιάο Μιγιατζάκι, νομίζω άμα κάτσεις και τα δεις θα μπεις σε έναν άλλο κόσμο. Θα μπεις και θα καταλάβεις τι είναι τα άνιμε και θα μπορείς να καταλάβεις ακριβώς την κουλτούρα της Ιαπωνίας με αυτόν τον τρόπο, βγάζοντάς σε άλλο κόσμο. Δηλαδή, δεν ξέρω, για μένα τα άνιμε είναι ένα εντελώς διαφορετικό σύμπαν που όταν μπαίνω εγώ εκεί μέσα καταλαβαίνω ότι δεν θέλω να βγω και ότι εκεί πέρα είναι το μέρος μου. Αν δεν έχεις δει ποτέ σου άνιμε, σου προτείνω να δεις οπωσδήποτε, γιατί καθαρίζει την ψυχή. Δεν ξέρω αν θα με καταλάβετε. Εγώ όταν βλέπω άνιμε καθαρίζει η ψυχή μου και νιώθω ότι μπορώ να συνεχίσω την αυριανή μέρα ξέροντας ότι θα πάνε όλα καλύτερα, γιατί το άνιμε σου δίνει ένα πολύ καλό motivation. Σου δίνει πάρα πολύ καλό motivation. Και όποιος λένε και καλά, α, ξέρω εγώ, τα άνιμε εκεί πέρα δεν βλέπεις motivation, τι είναι Mickey Mouse. Εγώ έχω χάσει αρκετά κιλά βλέποντας Attack on Titan. Χωρίς πλάκα. Έτρεχα, έκανα γύρους τρεχάματος. Μπορούσα να τρέχω 2 ώρες ασταμάτητα και έπαιζε στο ακουστικό μου το opening του Attack on Titan. Αυτό. Και εγώ έλεγα, ρε φίλε, και εγώ σαν τον Έρεν δεν θα το αφήσω, θα συνεχίσω. Ο Έρεν τι θα έκανε στη θέση μου, ο Έρεν θα τα παρετούσε όλα εδώ. Όχι, με τίποτα. Και εγώ έτσι πήγαινα με δύναμη και έτρεχα. Κλείνοντας αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ άμα έχεις μείνει μέχρι το τέλος. Άμα σε ενδιαφέρει αυτό το βίντεο, βάλε ένα like, κάνε ένα subscribe για να συνεχίσουμε να έχουμε καλή σχέση μεταξύ μας. Πλάκα κάνω, κάνε like και subscribe άμα σου άρεσε το βίντεο, άμα σ' αρέσω εγώ και σ' αρέσει το content μου. Άμα σ' άρεσε αυτό το background, είναι τρίτο βίντεο και τρίτο διαφορετικό background. Άμα σου άρεσε αυτό το background, γράψε μου το από κάτω για να ξέρω να μείνω έτσι και να μην ξανααλλάζω, γιατί έχω κουραστεί, δεν ξέρω πού να πάω και τι να κάνω, γιατί είναι μικρό το σπίτι μου και δεν έχω χώρο. Εύχομαι να τα ξαναπούμε. Όχι, εύχομαι, θα τα ξαναπούμε. Κάνω και ένα follow στο Instagram, στο TikTok, γιατί εκεί πέρα βάζω πολλά story που μπορείτε πολύ να με βοηθήσετε να κάνω καινούργια βιντεάκια. Σταμάτα να πειράσει το μικρόφωνο, κόρη. Κουκλάρα μου. Το λοιπόν, μπεμπούλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν ξεχνάς και περιμένουμε το επόμενο βίντεο. Δεν ξεφεύγεις. Δεν ξεφεύγεις, κύριε Σταφυλάκι. Εντάξει, φαίνομαι πτώμα, κουράστηκα πάρα πολύ σήμερα. See ya!